Καλησπέρα κυρίες και κύριοι από το κλειστό γυμναστήριο του Κορδελιού, όπου θα παρακολουθήσετε σε ζωντανή live streaming μετάδοση την αναμέτρηση ανάμεσα στον Μέγα Αλέξανδρο 1994 και την Ήρης Καβάλας για το πρωτάθλημα με καρότσι στο μπάσκετ. Ήδη παρακολουθήσατε το πρώτο καλάθι της αναμέτρησης που σημείωσε η φιλοξενούμενη ομάδα και έκανε το 0-2. Έκτη αγωνιστική του πρωταθλήματος με την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου να αλλάζει έδρα, καθώς μας έχει συνηθίσει να αγωνίζεται στην έδρα του Αγίου Παύλου στην Χαλκιδική. (0-4). Να ρίξουμε και μια ματιά στις συνθέσεις των δύο ομάδων. Ενώ έρχεται να απαντήσει με σουτ 3 πόντων ο Τσαπανίδης. Το βαρύ πυροβολικό για την γηπεδούχο ομάδα. Άστοχος ο Δομβρίδης, παραμένει το 3-4 και γρήγορα προσπαθεί να τρέξει στον ευνηδιασμό η ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τσαπανίδης προσπαθεί, αλλά δεν τα καταφέρνει. Αστόχησε στο σουτ 3 πόντων. Αστόχησαν οι φιλοξενούμενοι, πήραν το επιθετικό rebound. Δεν τα καταφέρνουν όμως. Προσπαθεί ο Μέγας Αλέξανδρος να πάρει κεφάλι στο σκορ, αλλά αστόχησε ο Τσακμάκης, ο Τσαπανίδης, συγγνώμη. Αστοχούν οι φιλοξενούμενοι, προσπαθεί ο Τσαπανίδης και πάλι μπλοκάρεται στο κέντρο του γηπέδου και έχουμε επιθετικό φάουλ από τον Παναγιώτη Διμπιτούζη. Να ρίξουμε μια ματιά στο πως ξεκίνησαν οι δύο ομάδες στις πεντάδες. Παναγιώτης Διμπιτούζης, Άγγελος Διμπιτούζης, Τσαπανίδης, Σκαλιστής και με το νούμερο 5 ο Σιουρλής για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ενώ για την Καβάλα με το νούμερο 5 είναι ο Χριστόδουλος Παπαδόπουλος, με το νούμερο 6 είναι ο Πλεξίδας, με το νούμερο 13 ο Σαουλίδης και με το νούμερο 14 ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Χάθηκε μία ακόμη προσπάθεια για την γηπεδούχο ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έχουμε επιθετικό φάουλ και προσωρινή διακοπή μέχρι να σηκωθεί ο Άγγελος Διμπιτούζης. Μετά την πτώση του στο παρκέ παραμένει το 3-4.
Και συνέχεια στο παιχνίδι με τον Τσαπανίδη να πετυχαίνει το καλάθι. Να παίρνει και το φάουλ. Διαιτητές της σημερινής συνάντησης: πρώτος διαιτητής ο κύριος Δροσόπουλος, έμπειρος στο χώρο. Δεύτερος ο κύριος Στούμπος. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Μέγα να προσπαθεί μετά την άστοχη βολή του Τσαπανίδη να διευρύνει την διαφορά. Είναι 5-4 και έχουμε αλλαγή για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Περνάει ο Βασιλιάδης και βγαίνει ο Παναγιώτης Διμπιτούζης. Αστοχούν οι παίκτες της Καβάλας. Και προσπαθεί να τρέξει στον ευνηδιασμό η ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο Τσαπανίδης κέρδισε το φάουλ. Αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Έχει δικαίωμα όμως και για δεύτερη. Παραμένει το 5-4. Λάθος. Τρέχει η ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Αστοχή ο Διμπιτούζης. Σε πλεονεκτική θέση για την ομάδα της Καβάλας ο Δομβρίδης θα στοχίσει, θα κερδίσει το φάουλ όμως. Δικαίωμα για 2 βολές στον παίκτη της Καβάλας. 5-4. Βρισκόμαστε στο πρώτο δεκάλεπτο της αναμέτρησης ανάμεσα στον Μέγα Αλέξανδρο 1994 και τον Ήρης Καβάλας. Αστοχή στην πρώτη βολή ο Δομβρίδης. Αστοχή και στη δεύτερη. Κατοχή της μπάλας για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ζητάνε time out οι φιλοξενούμενοι και είναι μια ευκαιρία για μια μικρή διακοπή και επιστρέφουμε με την συνέχεια του παιχνιδιού.
Επιστρέψαμε στο κλειστό γυμναστήριο, εδώ στο Κορδελιό, όπου έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι ανάμεσα στον Μέγα Αλέξανδρο και τον Ήρης Καβάλας. Καλάθι 2 πόντων, το οποίο επιζητούσε εδώ και αρκετά λεπτά η φιλοξενούμενη ομάδα. 5-6. Παίρνει και πάλι το προβάδισμα η ομάδα με τα μπλε, ενώ με τον Τσαπανίδη ο Μέγας Αλέξανδρος προσπαθεί να κάνει την αντεπίθεσή του. Παραμένει και ο Βασιλιάδης στο αρχικό σχήμα για την γηπεδούχο ομάδα. Καλάθι από τον Βασιλιάδη και προβάδισμα και πάλι για την γηπεδούχο ομάδα. Κρεσέντο από τον Χριστόδουλο Παπαδόπουλο, διασχίζει όλο το γήπεδο, πετυχαίνει το καλάθι. Εναλλαγή πολύ γρήγορη στο σκορ. Είναι άλλωστε ένα παιχνίδι που έχει τον χαρακτήρα του ντέρμπι, καθώς τόσο ο Μέγας Αλέξανδρος όσο και η ομάδα από την Καβάλα είναι στις πρώτες θέσεις του βαθμολογικού πίνακα. Αστοχούν οι γηπεδούχοι. Και έχουμε το φάουλ από τον Άγγελο Διμπιτούζη πάνω στον Πλεξίδα. Και έχουμε 2 βολές. Αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Αστοχή. Θα αστοχίσει και στη δεύτερη. Παραμένει το σκορ. Και ο Μέγας Αλέξανδρος θέλει να βγει στον ευνηδιασμό. Επιστρέφουν οι παίκτες της Καβάλας. Αστοχή ο Διμπιτούζης. Γρήγορη πάσα στον ευνηδιασμό για τον Παπαδόπουλο. Αστοχή και έχουμε φάουλ στην εξέλιξη της φάσης. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Αστοχή στην πρώτη είναι ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Του κάνει το χατήρι η τύχη. Οι γηπεδούχοι στην επίθεση. Προσπάθεια από τον Βασιλιάδη και πάλι θα πετύχει το καλάθι ο Βασιλιάδης. «24 δευτερόλεπτα όμως για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, λάθος από τους φιλοξενούμενους». Επαναφορά της μπάλας.
Βασιλιάδης, κάτοχος της μπάλας, αστοχή στην πρώτη, αστοχή στη δεύτερη, τρίτη και φαρμακερή για τον παίκτη του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και το νέο πρόσωπο για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου είναι ο Πετκόπουλος στο αρχικό σχήμα. Πέρασε και αυτός στο παιχνίδι. Κρατάει την μπάλα ο Τσαπανίδης. Αστοχή. Η μπάλα όμως γυρίζει στον Τσαπανίδη και πάλι αστοχή. Ο Βασιλιάδης, Τσαπανίδης. Φάουλ. Και δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές στον Τσαπανίδη. Συνέχεια και πάλι στο παιχνίδι με την κατοχή της μπάλας να είναι για τον Μεγαλέξανδρο. Το σκορ είναι 11-17. Αστοχή ο Βασιλιάδης. Τρέχουν της Καβάλας γρήγορα στην αντίπαλη επίθεση με στόχο το εύκολο καλάθι, αλλά δεν τα καταφέρνουν. Ο Τσαπανίδης είναι εκείνος που θα κλέψει την μπάλα και θα την βγάλει στην επίθεση. Άγγελος Διμπιτούζης δεν τα καταφέρνει, αστοχή. Σουτ για 2 από τον Αράπογλου, άστοχος. Γρήγορα τρέχει η ομάδα του Μέγα στην επίθεση, αλλά γίνεται το λάθος. Σουτ για 2 από τον Αράπογλου, εύστοχος ο Αράπογλου. Και time out για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ευκαιρία για μια μικρή διακοπή.
Οι δύο ομάδες επέστρεψαν στον αγωνιστικό χώρο. Ο Τσαπανίδης θα δώσει συνέχεια στο παιχνίδι με τις δύο ελεύθερες βολές που θα εκτελέσει. Εκτελεί την πρώτη, είναι άστοχος. Περιμένει από τον κύριο Δροσόπουλο να του δώσει την μπάλα για να εκτελέσει την δεύτερη βολή. Είναι άστοχος και σε αυτή. Τρέχει πολύ γρήγορα ο Χριστόδουλος Παπαδόπουλος στην αντίπαλη ρακέτα. Θα στοχίσει όμως, μαρκάρεται πολύ έξυπνα από τον Τσαπανίδη. Μπιμπιτούζη σε πλεονεκτική θέση. Έχουμε σφύριγμα από τον κύριο Δροσόπουλο. Δίνει την μπάλα στην ομάδα της Καβάλας. Η φιλοξενούμενη ομάδα βγαίνει στην επίθεση με τον Χριστόδουλο Παπαδόπουλο να προσπαθεί να βρει τον Αράπογλου. Έχουμε λάθος όμως στην πάσα και 24 νέα δευτερόλεπτα για τον Μέγα Αλέξανδρο που θέλει να κάνει την αντεπίθεσή του, να μπει και πάλι στο παιχνίδι πριν ολοκληρωθεί το δεύτερο δεκάλεπτο, πριν ολοκληρωθεί το πρώτο ημίχρονο. Έχουμε φάουλ και καλάθι από τον, πάνω στον Βασιλιάδη. Τρίτο φάουλ από τον Γιώργο Παπαδόπουλο. Ο Βασιλιάδης θα έχει δικαίωμα για μία συμπληρωματική βολή, για μία μάλλον ακόμη βολή, καθώς δεν μέτρησε το καλάθι. Δύο ελεύθερες βολές από τον Βασιλιάδη. Αστόχισε στην πρώτη. Ευστοχή στην δεύτερη. Και έχουμε φάουλ. Απομένουν 5 δευτερόλεπτα για να τελειώσει. Όχι, δεν απομένουν τελικά 5 δευτερόλεπτα. Μας έχει μπερδέψει και πάλι το χρονόμετρο. Κατοχή της μπάλας είναι και πάλι για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και δίνει φάουλ ο κύριος Δροσόπουλος πάνω στον Βασιλιάδη. Τρίτο φάουλ και για τον Βασιλιάδη. Χριστόδουλος Παπαδόπουλος βρίσκει το διάδρομο, βγαίνει στη γωνία και σουτάρει στην πλάτη του Τσαπανίδη, συγγνώμη, και ευστοχή. Νέο σουτ εύστοχο 2 πόντων για τον Παπαδόπουλο, ενώ έχουμε πτώση του Σκαλιστή, ο οποίος σηκώνεται και πάλι. Σουτ 3 πόντων από τον Τσαπανίδη, άστοχο. Η ομάδα της Καβάλας προσπαθεί να βγει στην επίθεση. Έρχεται να κλέψει όμως την μπάλα από τον Μασμανίδη ο Τσαπανίδης. Και συνέχεια στο παιχνίδι με τον Μέγα να είναι στην επίθεση.
Άστοχος ο Τσαπανίδης. Προσπάθησε ο Διμπιτούζης να πετύχει το καλάθι και έρχεται ο Βασιλιάδης να πάρει το φάουλ. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές στον Βασιλιάδη. Απομένει 1 λεπτό και 40 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Αστοχή στην πρώτη. Για να δούμε τι θα κάνει στην δεύτερη. Αστοχή και στη δεύτερη. Έρχεται να πάρει το επιθετικό rebound όμως ο Τσαπανίδης. Βασιλιάδης σουτάρει με ταμπλό, εύστοχος. Και η ομάδα της Καβάλας με τον Χριστόδουλο Παπαδόπουλο στην επίθεση παίρνει τον διάδρομο όπως έχει κάνει στο πρώτο ημίχρονο. Θα σουτάρει, θα αστοχίσει. Λάθος πάσα όμως. Στον ευνηδιασμό χτυπάει η μπάλα στο κεφάλι του Δομβρίδη και διεκδίκηση της μπάλας με φάουλ και κατοχή της μπάλας στα τελευταία 45 δευτερόλεπτα στην ομάδα της Καβάλας, που θα έχει την ευκαιρία με τον Δομβρίδη να ανοίξει το σκορ. Να μεγαλώσει την διαφορά και να πάει στο πρώτο ημίχρονο προηγούμενη. Αστοχή στην πρώτη βολή. Αστοχή και στη δεύτερη. Διμπιτούζης. Θα τρέξει ο Μέγας Αλέξανδρος. Κρατάει την μπάλα. Ποιος? Ο Τσαπανίδης. Τσαπανίδης. Θα πετύχει το καλάθι ο Τσαπανίδης. 10 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Η ομάδα της Καβάλα στην επίθεση. Έχουμε φάουλ από τον Παναγιώτη Διμπιτούζη πάνω στον Σαουλίδη. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. 1 εκατοστό του δευτερολέπτου απομένει για το πρώτο ημίχρονο της αναμέτρησης που παρακολουθείτε σε ζωντανή live streaming μετάδοση. Θα εκτελέσει την πρώτη βολή ο Σαουλίδης. Είναι άστοχος. Ετοιμάζεται να εκτελέσει και την δεύτερη βολή. Είναι άστοχος και σε αυτή τη βολή. Ο Τσαπανίδης θα κερδίσει την μπάλα. Έχουμε όμως επαναφορά από την γραμμή. 1 δευτερόλεπτο, όπως είπαμε και λίγο νωρίτερα, απέμεινε. Και έχουμε σκορ πρώτου ημιχρόνου. Μέγας Αλέξανδρος 1994, Ήρης Καβάλας 28. Θα επιστρέψουμε σε 10 περίπου λεπτά με την έναρξη του τρίτου δεκαλέπτου.
φιλοξενούμενοι στην επίθεση, ψάχνουν να βρουν το εύκολο καλάθι, θα στοχίσουν. Η μπάλα θα φύγει γρήγορα για τον Τσαπανίδη που θα φτάσει στην αντίπαλη ρακέτα, θα πετύχει το καλάθι. 22-26, η ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου κάνει το comeback, προσπαθεί μάλλον να κάνει το comeback σε αυτό το τρίτο δεκάλεπτο του παιχνιδιού. Θα στοχίσει ο Πλεξίδας. Τσαπανίδης, θα στοχίσει ο Διμπιτούζης. Και η ομάδα της Καβάλας τρέχει στην επίθεση. Έρχεται να αφήσει πολύ εύκολα την μπάλα στο καλάθι ο Πλεξίδας. 22-30. Τσαπανίδης θα χάσει την μπάλα. Και κατοχή της μπάλας πλέον για την ομάδα της Καβάλας. 22 δευτερόλεπτα για το τέλος της επίθεσης. Είναι άστοχο σε σουτ 2 πόντων. Και έρχεται με τη φόρα που τον διακρίνει Τσαπανίδης να πετύχει ένα δίποντο στον ευνηδιασμό. Κανείς από τους φιλοξενούμενους δεν μπόρεσε να τον ανακόψει. Εύκολο το καλάθι για τον Τσαπανίδη. Άστοχοι και πάλι οι φιλοξενούμενοι. Προσπαθεί ο Μέγας να βγει στην επίθεση. Τσαπανίδης για το Διμπιτούζη. Διμπιτούζης κρατάει την μπάλα. Σούτ από ποιον? Για να δούμε. Τσαπανίδης κρατάει την μπάλα, σουτάρει. Και έχουμε φάουλ. Έχουμε φάουλ πάνω στον Άγγελο Διμπιτούζη και διαμαρτυρίες στον δεύτερο διαιτητή. Δίκες διαμαρτυρίες από τον Άγγελο Διμπιτούζη στον κύριο Στούμπο. «24-30 στο τρίτο δεκάλεπτο. Μέγας Αλέξανδρος, Ήρης Καβάλας, σε ένα παιχνίδι που παρακολουθείτε σε ζωντανή live streaming μετάδοση από την ιστοσελίδα του Βασίλη Τσιότρα, tsιotras.blogspot.gr, και στο Ustream θα μας βρείτε στο Θεσσαλονίκη Sport Channel 2. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Τσαπανίδη να κρατάει την μπάλα. Διμπιτούζη στη γωνία, μαρκάρεται από 2, κερδίζει και το φάουλ. Κερδίζει το φάουλ. 14 δευτερόλεπτα για το τέλος. Έξυπνη πάσα θα αναζητήσει ο σκαλιστής. Διμπιτούζης, το καλάθι. Γρήγορη και η
απάντηση από τους φιλοξενούμενους. 26-32. Παναγιώτης Διμπιτούζης, Τσαπανίδης, Σκαλιστής, Άγγελος Διμπιτούζης. Λάθος. Χάνεται η κατοχή της μπάλας και η προσπάθεια για τους γηπεδούχους να πετύχουν ένα ακόμη καλάθι. Και έχουμε διακοπή στο παιχνίδι για αλλαγή, κατοχή της μπάλας για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλαγή για την ομάδα της Καβάλας. Διμπιτούζης, ο Παναγιώτης θα κάνει την επαναφορά για τον Άγγελο. Σουτάρει για 3 ο Άγγελος και είναι εύστοχος. (29-32). Θα προσπαθήσει να απαντήσει, για να δούμε. Σουτάρει για 3 ο Χριστόδουλος Παπαδόπουλος, είναι άστοχος όμως. Και έτσι η μπάλα στα χέρια των γηπεδούχων με τον Τσακμάκη. Κρατάει την μπάλα ο Τσακμάκης. All around η κίνηση του Τσακμάκη. Γυρίζει στη ρακέτα, προσπαθεί να βρει τον διάδρομο για να σουτάρει. Θα στοχίσει. Κατοχή της μπάλας και πάλι για τον Μέγα Αλέξανδρο, λάθος όπως είδατε από τους παίκτες της Καβάλας. Συνέχεια στο παιχνίδι με τον Τσαπανίδη, ψάχνουν να βρουν διάδρομο. Θα χάσει την μπάλα ο Διμπιτούζης και θα βγει στον ευνηδιασμό ο Αράπογλου. Αστόχησε όμως σε μια φαινομενικά εύκολη φάση. Ευκαιρία για να απαντήσει και πάλι ο Μέγας, να απαντήσει με καλάθι αυτή τη φορά. Τσαπανίδης κρατάει την μπάλα, σουτάρει για 3, είναι άστοχος. Και 24 νέα δευτερόλεπτα για την ομάδα από την Καβάλα. Γρήγορη πάσα για τον Αράπογλου. Θα πετύχει το καλάθι ο Αράπογλου. Θα δώσει και πάλι έτσι έναν αέρα στην διαφορά που έχει χτίσει η φιλοξενούμενη ομάδα. Τσαπανίδης δεν θα πετύχει το καλάθι, θα πάρει το φάουλ. Αντίθετο το φάουλ, δεν είναι για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δεν είναι μάλλον για την ομάδα της Καβάλας, είναι για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. 2 ελεύθερες βολές για τον Τσαπανίδη. Θα ευστοχίσει με την βοήθεια της τύχης. Ετοιμάζεται να εκτελέσει και την δεύτερη βολή, για να δούμε τον Τσαπανίδη. Είναι εύστοχος και σε αυτή. 31-34. Μειώνει και πάλι ο Μέγας. Μια καλή άμυνα θέλει.
και την πετυχαίνει, κλέβουν την μπάλα οι ασπρόμαυροι. Θα γίνει όμως το λάθος από τον Άγγελο Διμπιτούζη και έτσι η ομάδα της Καβάλας θα έχει την ευκαιρία να πετύχει καλάθι. Δεν τα καταφέρνει και γρήγορα θα τρέξει ο Τσακμάκης στον ευνηδιασμό και φάουλ, το τέταρτο φάουλ από τον Πλεξίδα πάνω στον Τσακμάκη, στον Τσαπανίδη, συγγνώμη. Ο Διμπιτούζης για τον Τσαπανίδη. Είναι και ο Πετκόπουλος στην πεντάδα, είναι και ο Άγγελος Διμπιτούζης, είναι και ο Σκαλιστής. Έρχεται ο Τσαπανίδης να πάρει τον διάδρομο και να σουτάρει. Θα αστοχίσει όμως. Με 4 φάουλ παραμένει στην πεντάδα της Καβάλας ο Πλεξίδας. Λάθος και πάλι από τους παίκτες του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Έρχεται η μπάλα μέσα στην ρακέτα των γηπεδούχων, αλλά με κατοχή του Χριστόδουλου Παπαδόπουλου που πέτυχε και το καλάθι. 31-38 και έχουμε νέα πτώση στον αγωνιστικό χώρο. Αυτή τη φορά πτώση του Σκαλιστή. Μικρή διακοπή στο παιχνίδι για λίγες ανάσες. 23 δευτερόλεπτα απομένουν για την λήξη της τρίτης περίοδου εδώ στο κλειστό γυμναστήριο στο Κορδελιό της Θεσσαλονίκης. Παρακολουθείτε σε ζωντανή live streaming μετάδοση το παιχνίδι του Μεγάλου Αλεξάνδρου 1994 με αντίπαλο την Ήρης Καβάλας. Συνέχεια και πάλι στο παιχνίδι για τον Τσαπανίδη, σουτ 3 πόντων άστοχο. Και έχουμε στα 8 περίπου δευτερόλεπτα, 7 δευτερόλεπτα και 5 εκατοστά time out που ζήτησε η ομάδα της Καβάλας. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Συνέχεια στο παιχνίδι για τα 7 δευτερόλεπτα που απομένουν μέχρι το τέλος της τρίτης περίοδου, στο παιχνίδι που παρακολουθείτε ζωντανά μέσω live streaming μετάδοσης. 5 δευτερόλεπτα, 4, θα προσπαθήσει να βρει διάδρομο για να σουτάρει από μακριά ο Χριστόδουλος Παπαδόπουλος. Δεν θα τα καταφέρει όμως να ευστοχίσει και έτσι το τρίτο δεκάλεπτο κλείνει με το σκορ να είναι στο 31-28.
38. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε με την έναρξη του τελευταίου δεκαλέπτου εδώ ζωντανά από το κλειστό γυμναστήριο στο Κορδελιό της Θεσσαλονίκης. Τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο της σημερινής αναμέτρησης ανάμεσα στον Μέγα Αλέξανδρο 1994 και τον Ήρης Καβάλας. Σκορ τρίτης περίοδου 31-36, με την γηπεδούχο ομάδα να είναι πίσω στο σκορ σε όλο το παιχνίδι, για να δούμε αν στο τέταρτο δεκάλεπτο θα καταφέρει να κάνει την ολική επαναφορά. Διμπιτούζης κρατάει την μπάλα. Έχουμε νέο λάθος όμως, καθώς τα 8 δευτερόλεπτα ήταν εκείνα που σφύριξε ο δεύτερος διαιτητής της αναμέτρησης. Η ομάδα της Καβάλας στην επίθεση μέσα στη ρακέτα, κάτω από τη Στεφάνη, και καλάθι για τους αργοναύτες, αν μπορούμε να τους χαρακτηρίσουμε έτσι, την ομάδα των φιλοξενούμενων. Εξαιρετικό το θέαμα που έχουν παρουσιάσει και οι δύο ομάδες, με την ομάδα της Καβάλας να είναι εκείνη η οποία κρατάει το κεφάλι στο σκορ και τον Μέγα Αλέξανδρο να κυνηγάει τους φιλοξενούμενους στο σκοράρισμα. Καλάθι από τον Διμπιτούζη, ξεκολλάει η ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου από τους 31 πόντους, 33-38. Η διαφορά είναι στους 5. Μικρή η διαφορά. Χριστόδουλος Παπαδόπουλος θα ανεβάσει και πάλι το δείκτη της διαφοράς στο συν 7, 33-40, με το εύστοχο σουτ 2 πόντων που επεχείρησε. Κρατάει την μπάλα ο Τσαπανίδης. 2 δευτερόλεπτα, πετάει όπως την μπάλα, τελειώνει η επίθεση άδοξα για τον Μέγα Αλέξανδρο. Και επαναφορά της μπάλας από την πλάγια γραμμή. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές
τον Σαουλίδη. Αστοχή στην πρώτη, ευστοχή στην δεύτερη. Προσπαθεί να απαντήσει η ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τσαπανίδη, σουτ για τρεις, είναι άστοχος. Παραμένει το 33-41. Πίεση από τους γηπεδούχους στην άμυνα και εξαιρετική άμυνα από τον Τσαπανίδη. Έκλεισε τον διάδρομο και έτσι οι παίκτες της Καβάλας δεν κατάφεραν να περάσουν την μπάλα στα 8 δευτερόλεπτα. Τσαπανίδης κρατάει την μπάλα, βρίσκει το διάδρομο πολύ ωραία, αφήνει την μπάλα αλλά δεν ευστοχεί. Πέρασε κάτω από την μπασκέτα, άφησε την μπάλα αλλά δεν ήταν τυχερός. Γρήγορα οι φιλοξενούμενοι στην επίθεση, άστοχος ο Σαουλίδης. Γυρίζει η μπάλα και πάλι στην περιφέρεια του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Χάνεται η μπάλα, Διμπιτούζης γρήγορα για τον Τσαπανίδη. Εκείνος θα βρει τον διάδρομο, θα πετύχει ένα πολύ εύκολο καλάθι και έτσι αναγκάζει την ομάδα της Καβάλας να καλέσει σε time out. 35-41 είναι το σκορ της τέταρτης περίοδου. Απομένουν περίπου 6,5 λεπτά για το τέλος του σημερινού αγώνα που παρακολουθείτε ζωντανά. Επανέναρξη στο παιχνίδι με την ομάδα της Καβάλας να είναι στην επίθεση. 35-41. Ο Άγγελος Διμπιτούζης πέρασε στον πάγκο στην θέση του. Ο παίκτης με το νούμερο 14. Η ομάδα της Καβάλας με τον Χριστόδουλο Παπαδόπουλο θα πετύχει ένα ακόμη εύκολο καλάθι. Το πανηγυρίζει και αυτός με την σειρά του. Λάθος και πάλι από την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Καλάθι από τον Σαουλίδη. 35-45. Τσαπανίδης χάνει το πρώτο καλάθι. Έρχεται όμως με δεύτερη προσπάθεια να ευστοχίσει. 37-45.
Παπαδόπουλο, σφύριγμα από τον Δροσόπουλο, επιθετικό φάουλ για την ομάδα της Καβάλας. 24 δευτερόλεπτα για τους γηπεδούχους. Είναι το τέταρτο φάουλ τελικά από τον Γιώργο Παπαδόπουλο και όχι από τον Χριστόδουλο Παπαδόπουλο. Άλλωστε και ο Πλεξίδας έχει 4 φάουλ για την ομάδα της Καβάλας. Για την ομάδα του Μακεδονικού, του Μεγάλου Αλεξάνδρου, συγγνώμη, 4 φάουλ έχει ο Βασιλιάδης που είναι στον αγωνιστικό χώρο. Ο Άγγελος Διμπιτούζης πέρασε και πάλι στον αγωνιστικό χώρο, πέρασε στην πεντάδα. Διμπιτούζης ευστοχή, παίρνει και το φάουλ. Δικαίωμα για μια συμπληρωματική βολή στον Άγγελο Διμπιτούζη. Ευστοχή στην ελεύθερη βολή ο Άγγελος Διμπιτούζης, και αυτός από τους προτεργάτες στο σκοράρισμα για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δεν έχει φανεί σήμερα. Σουτ για 2 είναι εύστοχος ο Σαουλίδης. 40-49. Τσαπανίδης και πάλι θα πάρει τη φάση πάνω του, θα πετύχει το καλάθι. 42-49. Άστοχος ο Αράπογλου. Για να δούμε αν θα συνεχιστεί η αντεπίθεση του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δεν θα συνεχιστεί. Έχουμε σφύριγμα, καθώς ο Άγγελος Διμπιτούζης κράτησε την μπάλα 8 δευτερόλεπτα. Δεν μπόρεσε να περάσει στο άλλο μισό του γηπέδου. Παράβαση που υποδείχτηκε. Λάθος από τους φιλοξενούμενους. Έρχεται και πάλι ο Τσαπανίδης να βγει πολύ γρήγορα στον ευνηδιασμό και να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 44-49. Η διαφορά πέφτει στους 5. Ξεμαρκάριστος θα σουτάρει για 2. Ο Δομβρίδης θα στοχίσει. Η μπάλα για τον Μεγαλέξανδρο από τον Βασιλιάδη στον Σουρλή. Και έχουμε το 5ο φάουλ από τον Βασιλιάδη που θα περάσει στον Πάγκο. Η πρώτη σημαντική απώλεια για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. 44-49. Και έρχεται η σειρά του Ανατολίτη να περάσει στον αγωνιστικό χώρο με το νούμερο 12. Και συνέχεια στο παιχνίδι για την ομάδα της Καβάλας.
Κρατάει την μπάλα ο Σαουλίδης, μαρκάρεται από τον Ανατολίτη. 44. Τσαπανίδης κρατάει την μπάλα, θα σουτάρει για 2, θα στοχίσει. Καβάλα πολύ γρήγορα στην αντίπαλη ρακέτα. Χριστόδουλος Παπαδόπουλος θα στοχίσει. Προσπαθούν οι γηπεδούχοι να βγουν γρήγορα στην επίθεση. Διμπιτούζης για τον Ανατολίτη. Σουτ για 3 είναι άστοχος ο Τσαπανίδης. Ναι, 24 δευτερόλεπτα για την ομάδα της Καβάλας. Γίνεται το λάθος. Κλέβει την μπάλα ο Διμπιτούζης, προσπαθεί να τρέξει ο Τσαπανίδης, μπλοκάρεται όμως. Κρατάει την μπάλα ο Διμπιτούζης. Θέλει να βρει τον Τσαπανίδη. Σηκώνει να μαρκάρει ο Βομβρίδης. Σουτ για 2 από τον Ανατολίτη είναι άστοχο. Έρχεται ο Τσαπανίδης να κερδίσει το επιθετικό rebound και να πετύχει το καλάθι. 46-50. Αν μπορούμε να διακρίνουμε καλά το σκορ της ομάδας της Καβάλας, καθώς όπως είπαμε καθ' όλη τη διάρκεια της σημερινής μας μετάδοσης βρίσκεται σε πολύ κάκιστη κατάσταση ο φωτεινός πίνακας. Βλέπετε κι εσείς το σκορ, ενώ απομένουν 49 περίπου δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Ο Άγγελος Διμπιτούζης είναι στην γραμματεία. Επαναφορά της μπάλας και κατοχή για την ομάδα της Καβάλας. Γυρίζει η μπάλα, έχουμε το φάουλ από τον Σκαλιστή πάνω στον Σαουλίδη. Δεν θα μπορούσαμε να σας βοηθήσουμε ούτε με τα ομαδικά ούτε με τα ατομικά φάουλ. 30 δευτερόλεπτα ...38 περίπου δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. 46. Για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ενώ είναι στις ελεύθερες βολές ο Βομβρίδης για την ομάδα της Ήριδας. Αστόχησε και στη δεύτερη βολή και ήρθε με δεύτερη προσπάθεια να πετύχει καλάθι ο Χριστόδουλος Παπαδόπουλος και έτσι έχουμε πολύ γρήγορα time out για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Επιστρέφουμε για τα τελευταία δευτερόλεπτα του αγώνα.
46-51. Απομένουν λιγότερα από 40 δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Η διαφορά είναι στους 5 πόντους, με την γηπεδούχο ομάδα να ετοιμάζεται να περάσει στον αγωνιστικό χώρο, έχοντας στο αρχικό σχήμα τον Άγγελο Διμπιτούζη, τον Σκαλιστή, τον Ανατολίτη, τον Τσαπανίδη και τον Σιουρλή, ενώ στην επαναφορά της μπάλας είναι ο Ανατολίτης για τον Διμπιτούζη. Τσαπανίδης, σουτ για 3, είναι εύστοχος! Είναι εύστοχος ο Τσαπανίδης, και τώρα, ενώ απομένουν 20 δευτερόλεπτα, 49-51. Για να δούμε αν θα καταφέρουν να κάνουν φάουλ. Έγινε φάουλ από τον Σκαλιστή πάνω στον Πλεξίδα. Κατευθύνθηκε με φόρα πάνω στον αντίπαλό του και έτσι ανατράπηκε το αμαξίδιο. Προσωρινή διακοπή. 21 δευτερόλεπτα φαίνονται τώρα στον φωτεινό πίνακα. Ζητάμε για ακόμη μια φορά συγγνώμη για το για το γεγονός ότι δεν έχουμε την δυνατότητα, δεν μπορεί να μας βοηθήσει ούτε το γήπεδο σε αυτή την σημερινή μετάδοση. 41-51, με τον παίκτη της Καβάλας να είναι στη γραμμή των ελευθέρων βολών, με τον Πλεξίδα, και ενώ απομένουν 21 δευτερόλεπτα και 3 εκατοστά. Αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Παραμένει το 49-51. Αστοχή στη δεύτερη, αλλά ο κύριος Τούμπος δίνει επανάληψη. Για να δούμε αν θα ευστοχίσει σε αυτή. Με τη βοήθεια της τύχης ευστοχή, κάνει το σκορ 49-52. Νέο time out αυτή τη φορά από την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Απομένουν 21 δευτερόλεπτα και 3 εκατοστά για το τέλος της αναμέτρησης ανάμεσα στον Μέγα Αλέξανδρο 1994 και τον Ήρης Καβάλας. 49-52, με την κατοχή της μπάλας να είναι για τον Μέγα Αλέξανδρο. Τσαπανίδης ήταν εκείνος που με δικό του εύστοχο σουτ 3 πόντων έβαλε τον Μέγα Αλέξανδρο στο παιχνίδι. Κρατάει την μπάλα ο Τσαπανίδης, 10 δευτερόλεπτα, για να δούμε αν θα βρει χώρο για να σουτάρει για 3. Σουτάρει για 3, αστοχή όμως. Το rebound από τον Πλεξίδα και έτσι τελειώνει το παιχνίδι 49-52, με την ομάδα της Καβάλας να
παίρνει το ροζ φύλλο αγώνος να κερδίζει, να επικρατεί εδώ στο κλειστό του Κορδελιού. 49-52 τελικό σκορ, ήττα για την ομάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ένα παιχνίδι που παρακολουθήσετε σε ζωντανή live streaming μετάδοσης μέσω της ιστοσελίδας του Βασίλη Τσιότρα, τσιότρας.blogspot.gr, ενώ στο Ustream θα μας βρείτε στο Θεσσαλονίκη Sport Channel 2. Αυτά λοιπόν από το κλειστό γυμναστήριο εδώ στο Κορδελιό της Θεσσαλονίκης. Θυμίζουμε και πάλι τελικό αποτέλεσμα στο παιχνίδι του Μεγάλου Αλεξάνδρου 1994 με την Ήρης Καβάλας, 49-52. Εμείς θα τα πούμε σε λίγη ώρα και πάλι ζωντανά από το κλειστό γυμναστήριο του Νέου Ρησίου, εκεί όπου θα παρακολουθήσετε το παιχνίδι για την Γ1, αλλά παράλληλα και μετά το τέλος του αγώνα την φιέστα για την ομάδα του Πλαγιαρίου, η οποία από τη νέα σεζόν θα αγωνίζεται στο πρωτάθλημα της Β' Εκάστ. Καλό απόγευμα προς το παρόν.